Αν βλέπεις αυτό το βίντεο, αυτή τη στιγμή είσαι στο πιο κατάλληλο μέρος. Δεν ξέρω αν έχεις ασχοληθεί ποτέ με πωλήσεις online, αν έχεις ασχοληθεί με internet marketing, με οτιδήποτε άλλο. Αυτό που θα σου δείξω μας έχει αλλάξει τη ζωή, όχι μόνο εμάς που δώσαμε τέλος στη μετανάστευση από Σκωτία και ήρθαμε μόνοι μας στην όμορφη Ρόδο στο νησί των Ιππωτών, αλλά έχει δώσει και τη δύναμη σε πάνω από 500 άτομα, τουλάχιστον στην ομάδα μας και σχεδόν πάνω από 90-95.000 παγκοσμίως, να χτίσουν ένα πραγματικά 100% online αξιόπιστο εισόδημα, χωρίς φίλους, χωρίς γνωστούς, χωρίς λίστες, χωρίς παρακάλια, αλλά μέσα από τεράστιες πλατφόρμες αγοραπολισιών όπως είναι το eBay και το Amazon. Εδώ πέρα πλέον έχουμε ξεκινήσει να πουλάμε και τα δικά μας προϊόντα στο Amazon. 64 πουλήσαμε μόνο έως τώρα τον Γενάρη, χωρίς κόπο, χωρίς τίποτα. Πάρα πολλά άτομα στην ομάδα μας, ο Γιώργος, $78 σε μια πώληση. Στην πλατφόρμα μας, σαν Ελλάδα-Κύπρος, η ομάδα μας έχει αναδειχθεί στην ένατη θέση στην παγκόσμια κατάταξη του DS Domination, της πλατφόρμας παγκόσμιας που κάνει dropshipping, μια από τις πιο δυνατές online που έχει κυκλοφορήσει ποτέ. Ο Χρήστος και άλλη πώληση, 25,99 λίρες. Ο Γιώργος, $345 τζίρο με 13 πωλήσεις. Πραγματικά δεν ξέρεις το συναίσθημα ποιο είναι όταν όλοι γκρινιάζουν Τρίτη και 13 και εσύ να κάνεις 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 πωλήσεις, η ομάδα σου να αναπτύσσεται online, οπότε αφήνουμε τις γκρίνιες για άλλους. Και πραγματικά εδώ είναι το αποτέλεσμά μας για όλη τη χρονιά που πέρασε, που το χτίσαμε με πολύ κόπο από τη Σκωτία και μας έδωσε τη δυνατότητα να έχουμε μόνιμα πλέον στην Ελλάδα. $24,000 ήταν τα commission μέσα από το DS Domination. Θεωρώ ένα πολύ καλό εισόδημα. Συνολικά οι πωλήσεις που κάναμε στο eBay μόνο που βλέπεις, Αμερική και Αγγλία, 1.320 πωλήσεις, τζίρου συνολικού σε λίρες, γιατί είμαστε από την Αγγλία, είχαμε ξεκινήσει, 120.000 και κάτι ψηλά. Φυσικά πουλάμε πλέον και στο Amazon και εδώ ένα αστείο νούμερο, 1.234 πωλήσεις συνολικά σε Αμερική και Αγγλία, με ένα τζίρο πραγματικά αρκετά καλό. Λοιπόν, αλλά δεν είμαστε μόνοι και αυτό είναι το πιο ωραίο. Είναι πάρα πολλά άτομα στην ομάδα μας, ο Γιώργος, πάνω από 500 άτομα. Γιατί είναι κάτι που είναι απλό, είναι εύκολο και στην επόμενη μεγάλη μας ενημέρωση θα αναλύσουμε πώς γίνεται. Ένα πολύ γρήγορο παράδειγμα να καταλάβεις τι γίνεται και να πατήσεις το link στο βίντεο αυτό που βλέπεις, οπουδήποτε και αν είναι. Υπάρχει ένα link στην περιγραφή, στο email που το άνοιξες. Βάλει το όνομα και το email σου για να πάρεις την πρόσκληση ή μίλησε με τον άνθρωπο που σου έδειξε αυτό το βίντεο της ομάδας μας να σε καλέσει στην επόμενη μεγάλη μας ενημέρωση. Είμαι εδώ στο Amazon λοιπόν Αμερικής και θα πατήσω μια τυχαία λέξη, ένα προϊόν του Amazon. Μιας και τώρα είναι ακόμα κρύα, έχει ακόμα κρύα, πατήσω μια λέξη όπως heater, δηλαδή κάτι θερμαντικό του Amazon. Ένα θερμαντικό υπάρχει στο Amazon πολύ γρήγορα. Να καταλάβεις γιατί ακριβώς πρόκειται όταν λέμε dropshipping. Δεν προαγοράζουμε τίποτα, δεν βάζουμε τίποτα στην τσέπη μας, πουλάμε ακριβά, αγοράζουμε φθηνά. Αναλυτικά στην ενημέρωσή μας, πάτησε κάτω το link ή μίλησε με τον άνθρωπο που σου δείχνει αυτό το βίντεο. Θα πάρω αυτό το θερμαντικό εδώ πέρα που έχει και 2.000 reviews, αλλά το έχουν αγοράσει τουλάχιστον επί 10-20.000 άνθρωποι. Πατάω πάνω να το δω. Είναι αυτό το θερμαντικό, το περιστρεφόμενο. Παίρνω το τίτλο όπως είναι. Θυμίζω την τιμή, κάνει $44,99-$45 με δωρεάν μεταφορικά στο Amazon Αμερικής και πάω στο eBay Αμερικής. Θα κάνω επικόλληση στον τίτλο να δω πόσο πουλείται στο eBay. Λοιπόν, δεν ψάχνω πολύ, πάω στον πάνω. 56,99, 15 αντικείμενα sold. Πατάω πάνω να βρεθώ το ίδιο αντικείμενο, Lasco 755320. 755320, το ίδιο ακριβώς αντικείμενο, $45 εδώ, $56 στο Amazon, έχει πουληθεί 15 φορές. Πατώ και πάνω να επιβεβαιωθώ. Ναι, 56,70, το έχει πουλήσει και 66, βλέπεις πιο παλιά, τον Οκτώβριο που έχει τα πολλά κρύα. Λοιπόν, το έχει πουλήσει και πιο ακριβά ακόμα, λοιπόν, στο eBay Αμερικής. Οπότε βλέπεις με ένα απλό παραδειγματάκι, μια σελίδα δευτερόλεπτα, σου δείξα πώς μπορεί να βγάλεις τουλάχιστον $10-12 μετά από φόρους eBay και Amazon που θα αναλύσουμε στην ενημέρωσή μας, περίπου $5-6 από ένα μόνο αντικείμενο. Επί 15 φορές, γύρω στα 70, μπορεί και $100. Εμείς θα μάθεις πώς να εντοπίσεις αντικείμενα στην ομάδα μας, πώς να τα ανεβάζεις στο eBay και πώς να πληρώνεσαι με πραγματικά χρήματα, ούτε πόντους, ούτε προϊόντα, ούτε στήλες δεξιά, αεροπλανάκια, τριγωνάκια, στον PayPal λογαριασμό σου. Αν δεν ξέρεις έννοιες όπως eBay, Amazon, PayPal, μην ανησυχείς, στην ομάδα μας θα μαθαίνεις όλα βήμα-βήμα. Ραντεβού στην επόμενη μεγάλη μας ενημέρωση, όπου θα σου δείξουμε βήμα-βήμα τι δυνατότητες έχεις εδώ να κάνεις
και πώς μπορείς να γίνεις μέλος στην πιο δυνατή, στην πιο αναπτυσσόμενη ομάδα Internet Marketers παγκοσμίως. Πάτησε τώρα το link κάτω, βάλει το όνομα και το email σου ή μίλησε κατευθείαν στο Facebook, στο Google+, στα social media, οπουδήποτε και αν είσαι, με τον άνθρωπο της ομάδας μας που σου έδωσε αυτήν την ενημέρωση, πώς να πάρεις μέρος και πώς να είσαι η επόμενη μεγάλη επιτυχία της ομάδας μας. Τα λέμε στην κορυφή. Dream Big.